Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε του Οικονομικού Συμβουλίου της Σερβίας, αγαπητέ φίλε Μήλος, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να ευχαριστήσω το Οικονομικό και Κοινωνικό... Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Οικονομικό και Κοινωνικό Συμβούλιο της Σερβίας για την πρόσκληση να συμμετέχω στο Διεθνές Συνέδριο με αφορμή τη συμπλήρωση 25 χρόνων του κοινωνικού διαλόγου. Να ευχηθώ μια δημιουργική και παραγωγική συνεργασία με επιτυχίες και συνεισφορά στο κοινωνικό γίγνεσθε, αλλά κυρίως με δίκαιους αγώνες για το καλό των κοινωνιών. Και όπως λέμε στη χώρα μας, να τα χιλιάσει και να φτάσει στο μιλένιο το Οικονομικό και Κοινωνικό Συμβούλιο της Σερβίας. Θα ήθελα επίσης να σας ευχαριστήσω για την ευκαιρία που μου δίνετε ως Πρόεδρο της Ελληνικής Οικονομικής Κοινωνικής Επιτροπής να αναπτύξω τις απόψεις για ένα τόσο σπουδαίο θέμα που αφορά τη σημασία του κοινωνικού διαλόγου στην Ευρώπη, ένα θέμα που μας αποσχολεί ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, γιατί είναι μείζον θέμα υπεράσπισης των δημοκρατικών αξιών. Εμείς στην ΟΚΕ Ελλάδας, αλλά και στην Ευρωπαϊκή Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή, που συμμετέχω ως μέλος, έχουμε πυκνώσει τις δημόσιες παρεμβάσεις και δράσεις σε εθνικό και διεθνές επίπεδο για την θεσμική ενδυνάμωση όλων των χωρών. Ο κοινωνικός διάλογος, η συμμετοχή των πολιτών και των κοινωνικών φορέων στη λήψη αποφάσεων αποτελεί βασικό πυλώνα αποτελεσματικής αντιμετώπισης των οικονομικών και κοινωνικών ανισορροπιών. Είναι η αναγκαία συνθήκη για την ευάνθηση της δημοκρατίας και τη δίκαιη κατανομή του οικονομικού και κοινωνικού πλεονάσματος. Οι νέες προκλήσεις που αντιμετωπίζει η κοινωνία των πολιτών και οι θεσμικοί εκφραστές της αντανακλώνται στα σύγχρονα κοινωνικά και οικονομικά αιτήματα για περισσότερη συμμετοχή στις διαδικασίες λήψης αποφάσεων που συνήθως λαμβάνονται στα κεντρικά όργανα των Βρυξελών. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο, ασφαλώς οι ανησυχίες των κοινωνικών φορέων εκφράζονται επίσημα και συντεταγμένα μέσα από την Ευρωπαϊκή Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή, η οποία το τελευταίο διάστημα έχει αναπτύξει πρωτοβουλίες διαλόγου σε σύγχρονα πεδία πολιτικής, όπως είναι η κλιματική αλλαγή, η πολιτική προστασία, η τεχνική νοημοσύνη και ο κόσμος της εργασίας, η περιφερειακή συνεργασία και ειρήνη, η μεταναστευτική κρίση, ενώ πιο πρόσφατα η ΕΟΚΕ υπεσήλθε και σε θέματα που αφορούν την κρίση των τιμών, του πληθωρισμού και την ενεργειακή αυτονομία. Ασφαλώς, δεν πρέπει να ξεχνάμε τα κλασικά ζητήματα που αποσχολούν την κοινωνία των πολιτών και την ΕΟΚΕ, όπως η ισότητα των φύλων, η φτώχεια, ο αποκλεισμός των κοινωνικών ομάδων, η βιώσιμη ανάπτυξη και η δίκαιη φορολόγηση. Ένα κρίσιμο ζήτημα που αποσχολεί τις χώρες μας μετά από χρόνια είναι η περιφερειακή σύγκληση, η θεσμική ολοκλήρωση και η οικονομική συνεργασία σε διάφορα επίπεδα, όπως είναι οι υποδομές, η τεχνολογία, η ενέργεια και η εκπαίδευση. Οι πολιτικές σύγκλησης σε ευρωπαϊκό επίπεδο πρέπει να εστιάσουν προς αυτήν την κατεύθυνση με έμφαση τους νέους ανθρώπους και έτσι η ΕΟΚΕ έχει εκδώσει ειδική γνώμη για τις πολιτικές ενίσχυσης των νέων και των εργαζόμενων στα Δυτικά Βαλκάνια, τη δημιουργία δικτύων και υποδομών και ευάθυνση των δημοκρατικών λειτουργιών και θεσμών. Τα οικονομικά και κοινωνικά συμβούλια πρέπει να έχουν κυρίαρχο λόγο σε αυτή την κατεύθυνση. Το τελευταίο διάστημα, η περιφέρεια της Νοτιοανατολικής Ευρώπης και των Βαλκανίων, ιδιαίτερα, κερδίζει ολοένα και περισσότερο το ενδιαφέρον της διεθνούς κοινότητας και των θεσμικών οικονομικών παραγόντων, τόσο για τη γεωπολιτική της σημασία, όσο και για τις επενδυτικές ευκαιρίες που παρέχει στους τομείς ανάπτυξης δικτύων, εμπορίου και ενεργειακής συνεργασίας.
Σήμερα, μετά από πολυετής κρίσης, παρουσιάζονται ευκαιρίες ώστε ο αναπτυξιακός προσανατολισμός της Ευρωπαϊκής Περιφέρειας να αποκτήσει μια σταθερή κατεύθυνση ευβάθυνσης και ισορροπίας μεταξύ οικονομικής και οικονομικής ανάπτυξης, με έμφαση στην αναβάθμιση του αγροδιατροφικού τομέα, την καινοτομία στην πράσινη οικονομία, την ποιοτική αύξηση των θέσεων απασχόλησης και την προσέλκυση νέας επιχειρηματικότητας, τη συμμετοχή των γυναικών στο κοινωνικό γίγνεσθε, με ίσες ευκαιρίες για όλους, πρόσβαση στα ψηφιακά εργαλεία, με έμβαση στην πραγματική οικονομία και κοινωνική συνοχή. Όπως έχουμε όλοι διαπιστώσει τα τελευταία χρόνια, η αναγκαιότητα υποστήριξης και ευάθυνσης ενός αποτελεσματικού ευρωπαϊκού μηχανισμού κοινωνικού διαλόγου με την πάροδο του χρόνου ολοένα και αυξάνεται, γιατί τόσο τα φαινόμενα εξτρεμισμού εμφανίζονται πιο συχνά, τόσο αυξάνονται και οι φυγόκεντρες δυνάμεις στην Ευρώπη και οξύνονται οι αντιθέσεις. Οι ΕΟΚΕ και οι εθνικές ΟΚΕ οφείλουν να διαδραματίσουν και ρόλο καθοδηγητή γεφυροποιού των εθνικών διαφορών και να μεταφέρουν τα μηνύματα της κοινωνίας σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Η θεσμική ενδυνάμωση, η έμφαση στην πολυμερή συνεργασία, με ματιά που δεν θα παραγνωρίζει τις παγκόσμιες, τις διεθνείς και περιφερειακές εξελίξεις και τα ειδικά συμφέροντα ομάδων πληθυσμού, αποτελούν βασικές πτυχές μιας οργανωμένης ευρωπαϊκής στρατηγικής που θα δίνει φωνή στην περιφέρεια και στους φορείς έκφρασής της. Η Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή της Ελλάδας, σύμφωνα με τη συνταγματική της αποστολή, αποτελεί ένα θεσμικό πυλώνα του κοινωνικού διαλόγου και μέσα από αυτό το ρόλο μπορεί να διαμορφώσει το πλαίσιο των μέγιστων συνενέσεων για τη συντονισμένη και ενιαία αντιμετώπιση των τρεχουσών και μελλοντικών προκλήσεων που αντιμετωπίζει η κοινωνία των πολιτών, με έμφαση στους τομείς της πράσινης και ψηφιακής μετάβασης καθώς και της βιώσιμης ανάπτυξης. Η Ευρωπαϊκή Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή από την πλευρά της, αλλά και τα Εθνικά Συμβούλια, αποτελούν τον εγγυητή για την οικοδόμηση εμπιστοσύνης και συνεργασίας μεταξύ των θεσμικών κοινωνικών φορέων. Χρέος μας είναι μέσα σε αυτή τη συγκυρία διεθνών ανακατατάξεων η παρέμβασή μας στο δημόσιο διάλογο να δημιουργήσει όρους προόδου για το πολιτικό σύστημα, τη συλλογική έκφραση της κοινωνίας, τους πολίτες, τη νέα γενιά, το περιβάλλον που ζούμε. Αλλά και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή οφείλει να προσπαθήσει να γίνει κάθε φορά περισσότερο συμπεριληπτική, όπως παραδείγματος χάρη με την πανδημία και το γενναίο πρόγραμμα ανθεκτικότητος και ανάκαμψης. Να διαβουλεύεται και να συζητά πιο διεξοδικά με τους τοπικούς φορείς και τις κοινωνίες, με τα κράτη-μέλη και τα ενδιαφερόμενα μέρη. Γι' αυτό σήμερα καθίσταται απαραίτητη όσο ποτέ άλλοτε η επικοδομητική συνεργασία μεταξύ των Εθνικών Οικονομικών και Κοινωνικών Συμβουλίων και της ΕΟΚΕ, με γνώμονα την ευημερία της κοινωνίας και την αντιμετώπιση μεγάλων σύγχρονων προκλήσεων. Η κλιματική και ενεργειακή κρίση, η επίτευξη των στόχων της ατζέντας βιώσιμης ανάπτυξης του ΟΗΕ και η ειρηνική συνύπαρξη μεταξύ των χωρών αποτελούν ορισμένους θεμελιακούς στόχους της στρατηγικής για το 2050. Οι θεσμοί του κοινωνικού διαλόγου καλούνται να διαδραματίσουν σημαντικό ρόλο στον καθορισμό των προτεραιοτήτων για την εξέβρεση βιώσιμων λύσεων, οι οποίες θα διαμορφώσουν ένα μέλλον χωρίς αποκλεισμούς για όλες τις κοινωνίες εντός και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εύχομαι καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου και πάλι ευχές μου για ένα ισχυρό, δημιουργικό, οικονομικό και κοινωνικό Συμβούλιο της Σερβίας με αλληλεγγύη και πρόοδο. Thank you.